ξεγυμνώσω και θα την κάνω όπως τη γέννησε η μάνα της. Θα την κάνω να μοιάζει με την έρημο, να είναι ως σαν την άνυδρη γη, και θα την κάνω να πεθάνει από τη δίψα. Τα παιδιά της δεν θα τα σπλαχνιστώ, γιατί είναι παιδιά πόρνης. Πράγματι, πόρνη έγινε η μάνα τους. Φέρθηκε αδιάντροπα εκείνη που τους γέννησε. «Θέλω να πάω με τους εραστές», μου είπε, «με εκείνους που μου εξασφαλίζουν το ψωμί μου και το νερό μου, το λάδι μου και το κρασί μου. Μαλλί μου δίνουν για να υφάνω και λινάρι. Γι' αυτό κι εγώ το δρόμο της μαγκάθια θα τον φράξω γύρω της, πέτρινο θα χτίσω τοίχο για να μην βρίσκει μονοπάτι να διαβεί. Θα κυνηγάει τους εραστές της δίχως να τους φτάνει. Θα τους αναζητάει και δεν θα τους βρίσκει. Τότε θα πει, ας πάω πίσω στον πρώτο μου τον άνδρα. Καλύτερα ήμουν τότε από ότι τώρα. Μα αυτή δεν αναγνώρισε ποτέ πως εγώ ήμουν που της έδινα το στάρι, το νέο κρασί και το καινούριο λάδι. Και πως την πλούτιζα με ασήμια και χρυσάφια, που εκείνη στη λατρεία του Βάαλ τα έδινε. Γι' αυτό κι εγώ πίσω το στάρι μου θα πάρω στον καιρό του θερισμού, στην εποχή του τρίγου το κρασί μου, και θα της πάρω το μαλλί και το λινάρι που της έδινα τη γύμνια της για να σκεπάζει. Ναι, θα την ξεγυμνώσω τη μάνα σας μπροστά στους εραστές της, κι ούτε ένας ικανός δεν θα βρεθεί να τη γλιτώσει από τα χέρια. Θα βάλω τέλος σε όλες τις γιορτές της, τις νουμινίες, τα Σάββατα και τις μεγάλες του έτους τις γιορτές. Τα μπέλια της και τις οικές της θα φανίσουν, που έλεγε για αυτά πως τις έδωσαν για πληρωμή οι εραστές της. Σε δάσους θα τα μεταβάλω όπου τα άγρια θεριά θα βόσκουν. Με αυτόν τον τρόπο θα την τιμωρήσω για τον καιρό που πρόσφερνε λιβάνια στους βααλί μου και στολιζόταν με τα σκουλαρίκια και με τα στολίδια της και έτρεχε πίσω από τους εραστές της και εμένα με ξεχνούσε. Εγώ ο Κύριος το λέω. Η πιστότητα του Θεού νικάει την απιστία του Ισραήλ.